καφετέρια, take away, Λεωφόρος Ηρακλείου 468, περίπου 50-60 μέτρα από την έξοδο της Αττικής Οδού προς Νέο Ηράκλειο. Ισχυρότατη έκρηξη 3,5 τα ξημερώματα. Το νεότερο είναι ότι πιστοποιείται πλέον ότι πρόκειται για εκρηκτικό μηχανισμό. Πολύ ισχυρός μηχανισμός, ο οποίος εξετάζεται αν τοποθετήθηκε και με ποιον τρόπο έγινε αυτό στο εσωτερικό του καταστήματος. Έτσι φαίνεται να είναι η πρώτη εκτίμηση των αστυνομικών, ότι η έκρηξη προκλήθηκε από το εσωτερικό του καταστήματος, αλλά είναι εκρηκτικός μηχανισμός. Πιθανό να υπήρχαν και μασούρια δυναμίτιδας. Ζημιές προκλήθηκαν σε ακτίνα 200 μέτρων από το σημείο. Έχουν σπάσει τζάμια σε 4 αυτοκίνητα, εκτός από τις οικίες που υπήρχαν και πάνω από την καφετέρια και περιμετρικά. Χαρακτηριστική είναι μια μαρτυρία την οποία θα προσπαθήσω τώρα να πάρουμε από μια ιδιοκτήτρια περιπτέρου, η οποία βρίσκεται σε κοντινό σημείο από το... Σε κοντινό σημείο, καλημέρα σας. Ναι. Και ήταν ανοιχτό στο σημείο της έκρηξης και ήταν ανοιχτό εκείνη την ώρα το περίπτερο. Η κυρία βρισκόταν στο εσωτερικό του. Πώς ζήσατε εκείνη τη στιγμή, τι είδατε, τι ακούσατε? Ήταν πρώτη εντύπωση, ήταν η κατάσταση σοκ, γιατί δεν κατάλαβα. Ήταν τόσο έντονο το μπαμ, που ειλικρινά με σήκωσε λίγο αυτό το κύμα από την έκρηξη. Και έπεσαν τα πράγματα όλα πάνω μου. Και δεν κατάλαβα τι γίνεται, πόλεμος ξεκίνησε, τι γίνεται. Και μετά δεν υπήρξε άτομο. Τίποτα, ούτε αυτοκίνητο, ούτε... Είδατε καπνούς, ακούσατε τζάμια να σπάνε. Να σπάνε τα τζάμια και ήταν πάρα πολύ έντονος καπνός. Και ήταν μια περίεργη μυρωδιά. Δεν ήταν μόνο για να καίγεται έτσι. Καπνός, ας πούμε, από χαρτί, κάτι σαν πολύ έντονη μυρωδιά από κάτι πλαστικό. Από πλαστικό. Δεν ακούσατε τίποτα, δεν μυρίσατε κάποιο αέριο κάτι? Όχι. Αέριο όχι. Ήταν καμία σχέση με αέριο. Δεν είχε φλόγες, ήταν μόνο πολύ έντονος καπνός και πάρα πολύ στάχτη. Μία εκτίμηση που έχουμε από την αστυνομία, διότι είστε από τους λίγους που βρισκόταν εδώ στο σημείο κοντά, είναι ότι η έκρηξη προκλήθηκε από το εσωτερικό του καταστήματος. Από εσωτερικό. Από εξωτερικό δεν μπορούσε. Τόσο έντονα πρέπει να τους χτυπήσανε με HIMARS. Για να τους αναδυνάξουν. Αυτό θα το εκτιμήσει και η αστυνομία φυσικά. Δεν ξέρω, θέλετε να ρωτήσετε κάτι την κυρία? Όχι, δεν χρειάζεται, νομίζω. Πριν πάμε στο σημείο να δείτε. Έχεις καταγράψει. Είναι η περιγραφικό δεν θα να πούμε ότι για να δείξουμε. Γιατί πρόσεχε τώρα. Η γυναίκα βρίσκεται σε τι απόσταση το περίπτερο Φάνη μου από το σημείο της έκρηξης? 50-60 μέτρα. 50-60 μέτρα από το σημείο. Μου έκανε εντύπωση ότι 50-60 μέτρα. Περιέγραφε η γυναίκα ότι έπεσαν πράγματα στο περίπτερο, έτσι. Δηλαδή, τώρα ήταν την πέτυχε... Πέσαν όλα τα πράγματα πάνω της. Έτσι. Αυτό θέλω να πω και το πολύ ισχυρό οστικό κύμα που είχαμε ακόμα και 60 μέτρα πιο μακριά. Φανή, να σε ρωτήσω κάτι, επειδή το κοιτάω ώρα... Εκείνη την ώρα αυτά... η κυρία βρισκόταν... Λουλούδια τα οποία ήταν μέσα στο κατάστημα, τα κόκκινα θες να μου πεις, μάλλον. Αυτό ήθελα να πω, με πρόλαβες. Λουλούδια είναι, έτσι. Εντάξει, okay. Επειδή δεν μπορούσαμε να διακρίνουμε από το πλάνο τι είναι. Προφανώς να είναι κάτι διακοσμητικό μέσα του μαγαζιού. Ήταν. Έλα, Φάνη μου. Λοιπόν, οι ιδιοκτήτες του καταστήματος είναι παιδιά που δεν έχουν καμία σχέση με τη νύχτα. Είναι αθλητές. Είχαν το κατάστημα 20 μέρες. Και τώρα μας μιλάει η ιδιοκτήτρια, χωρίς να θέλει να μιλήσει στην κάμερα, μας λέει ότι δεν υπήρχε κάτι μέσα που να προκαλέσει έκρηξη με δική τους αιτία, με δική τους ευθύνη. Μάλιστα. Δεν ξέρω αν θέλει να μας μιλήσει. Θέλετε να μας μιλήσει? Εννοεί ο Φάνης κάτι μπουκάλι αερίου, οτιδήποτε άλλο. Παιδιά, τώρα τι να πω, δεν έχω να πω, 20 μέρες μαγαζί είναι. 20 μέρες μαγαζί, δεν έχουμε τίποτα, δεν... Είναι, τα παιδιά είχαν κάνει μια επένδυση εδώ πριν από 20 μέρες, αθλητές όπως σας είπα είναι. Mm-hmm. Είναι σε κατάσταση απογοήτευσης αυτή την ώρα και σε σοκ. Είναι 20 ημερών επιχείρηση, είμαστε αθλητές, δεν έχουμε καμία σχέση με τη νύχτα, με υπόκοσμο.